Αυτά που δεν ξέρεις. Συνεντεύξεις με τον Πάνο Χρυσοστόμου. Νίκος Τουλιάτος. Τι χτυπάς εκεί, είσαι όλος σε κίνηση. Όλος αυτό το. Το τσιγάρο στο τασάκι. Α, το τσιγάρο. Και αυτό όμως είναι ήχος. Και αυτό ήχος είναι. Κρουσό. Δεν είναι πολύ καλός ήχος, αλλά όλα ακουστά είναι. Ναι. Πάντα. Όλα ακουστά. Έτσι. Σε θυμάμαι στη συνέντευξη τύπου που είπες. Πώς το είπες εκεί, ακούτε το χτύπο της καρδιάς σας. Αυτό ακριβώς. Εγώ λέω. Κάνω πλάκα με αυτό. Λέω ξεκίνησα με πιατάκια. Και... Όπως όλα τα πιτσίρικα. Ναι. Χτύπαγα τα πιατάκια και τα ποτηράκια. Mm-hmm. Και μετά από 31 χρόνια ξαναεπέστρεψα σε αυτό πάλι. Ναι. Διότι βρήκα πολύ μεγάλη βοηθεία. Θεωρείς ότι είναι μια ανακύκλωση αυτό. Θεωρείς δηλαδή ότι η μουσική, τώρα πάμε με την ευρία έννοια του όρου, mm-hmm. γυρίζει πίσω. Mm-hmm. Δηλαδή αντλώντας από το παρελθόν και εγώ ορμόμενος από αυτό που είπες τώρα. Α, βέβαια. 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 Εξάλλου, κοίταξε, δεν υπάρχει παρθενογέννηση, έτσι mm-hmm. σε τίποτα. Mm-hmm. Κατά συνέπεια, ό,τι γίνεται έχει ξαναγίνει, κάποιο έχει ακούσει. Είναι μια πορεία δικιά σου προσωπική που έχει κάνει διάφορα πράγματα και κάποια στιγμή επιστρέφει σε αυτά, τα αντιμετωπίζει με άλλο τρόπο, ανάλογα με την εμπειρία σου, ανάλογα με τα βιώματα. Δηλαδή, το πιατάκι που λέω ως πλάκα, κάποτε ήταν πιατάκι που απλώς το χτυπάγαμε, τώρα μπορεί να είναι και μουσικός ήχος. Εάν το βάλεις μέσα σε μια διαδικασία μουσική, όλα μπορεί να είναι μουσική. Εξάλλου, είναι πολύ σχετικό και αυτό. Δηλαδή, για τους Αφρικανούς η κλασική μουσική μπορεί να είναι θόρυβος, όσο αντίστοιχα θόρυβος είναι για τους αυτιά τα δικά μας. Η μουσική, ξέρω εγώ, κάποιες φυλής στην Αφρική. Ναι. Αλλά το σίγουρο είναι ότι έχει να κάνει με τον δημιουργό, mm-hmm. κατά πόσο όλα αυτά τα πράγματα, όλος αυτός ο θόρυβος που υπάρχει γύρω, το ήχος, η επιστήμη της μουσικής, όλα αυτά μαζί μπορεί να τα παντρέψει και να δημιουργήσει κάτι καινούριο, ένα καινούριο ήχο. Ναι. Σχετικό το καινούριο βέβαια, εντός εισαγωγικών, έτσι. Σε ρώτησα και μείναμε σε αυτά όλα που έχουν ξαναγίνει, γιατί το πρώτο Διεθνές Φεστιβάλ Κρουστών, εξού και πρώτο, δεν έχει ξαναγίνει. Είναι κάτι πρωτόγνωρο με αυτόν τον τρόπο. Για την Αθήνα, στην Αθήνα δεν έχει ξαναγίνει ποτέ. Ναι, για την Αθήνα μιλάω. Βέβαια. Στην Ελλάδα είχα κάνει μια προσπάθεια εγώ στη Λευκάδα, είχε κάνει παλιότερα μια προσπάθεια στη Θεσσαλονίκη. Mm-hmm. Αλλά με αυτόν τον τρόπο. Συνέχισε. Σε αυτό το μέγεθος και με αυτή όχι, την έκταση όχι, να πω, όχι, είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Γίνεται πρώτη φορά. Mm-hmm. Το θεωρώ, πραγματικά το λέω, έτσι το πιστεύω. Ότι ίσως να είναι και το γεγονός του φετινού καλοκαιριού, mm-hmm. με την έννοια ότι είναι ένα εξειδικευμένο φεστιβάλ, ότι μέσα από τα κρουστά, αυτό είναι μια παρεξήγηση που πρέπει να αντιλήσουμε, μέσα από τα κρουστά μπορεί να ακούσει κάποιος όλη τη μουσική του πλανήτη. Διότι κρουστά υπάρχουν παντού. Έτσι είναι, βέβαια. Έτσι. Άρα λοιπόν, αν μιλάμε για λατινοαμερικάνικα κρουστά, μιλάμε για λατινοαμερικάνικη μουσική. Για τάμπλας, μιλάμε για ινδική μουσική. Ξέρω, για αφρικάνικα, μιλάμε για αφρικάνικη μουσική. Mm-hmm. Για παραδοσιακά ελληνικά, για κλασικά κρουστά. Υπάρχουν τα πάντα. Μπαίνουμε λοιπόν, Νίκο, σε αυτή τη χρονομηχανή που μπαίνουμε καμιά φορά και πάμε πόσα χρόνια πίσω. Το Ροντέο Κλαμπ, εκείνο το θρελικό Ροντέο. Με τις καταπληκτικές εκδηλώσεις, η μουσική. Τι ήταν αυτό, έτσι. Είναι λοιπόν Μάρτιος του 1986. Αυτά τα παλιά και αγαπημένα. Το Μάρτιο λοιπόν στις 27 του Μάρτιου του 1986 στο Ροντέο, με ομπρέλα επάνω τους ήχους του χειμώνα, αυτή την διοργάνωση με ηχολήπτο Γιώργο Καραγιαννίδη. Περίπτωση ο Γιώργος, Sharp Ties, Jimmy Panucci μετά και διάφορα άλλα, μουσικός, αλλά εδώ ηχολήπτης. Ονόματα ο Γιώργος. Που τώρα πια ναι. τα βλέπουμε και είναι γνωστά. Ναι. Τότε ήμασταν όλοι μαζί πιτσιρικάδες και τρέχαμε. Λοιπόν, θα πάρε λοιπόν εδώ τώρα να μου πεις εσύ, να μου διαβάσεις ποιοι παίζουν εδώ και να μου πεις ποιους θυμάσαι. Ο Ανδρέας, ο Γεωργίου, ηλεκτρική κιθάρα, ο Νίκος Τουλιάδης, μουσικός. Mm-hmm. Ο Γιάννης ο Χατζευσταθίου, στο πρώτο σαξόφωνο, ο οποίος τώρα πια πρέπει να έρθει στο εξωτερικό, έχω να το δω χρόνια. Και εγώ αυτήν την εντύπωση έχω. Ο Βαγγέλης ο Πέπας, μπάσο. Ο Καραγάνης φλάουτο. Είναι παιδιά που έχουν να τα δω καιρό, η αλήθεια είναι. Ναι. Μουσικό εργαστήρι, λοιπόν. Μουσικό εργαστήρι είχαμε στήσει τότε με τον Ανδρέα του Γεωργίου. Mm-hmm. Οι πρώτες προσπάθειες, όχι οι πρώτες, αλλά ήταν τότε που αρχίζαμε τα πειράματά μας με την αυτοσχεδιαζόμενη μουσική. Κοίταξε, ήταν ο χώρος που με έβαλε σε πειραματισμούς και μου άνοιξε δρόμους. Μάλιστα. Δηλαδή τότε ο Πάνος Ηλιόπουλος από τη Γενική Γραμματεία Νέας Γενιάς έκανε μια πολύ μεγάλη προσπάθεια, πολύ σημαντική, είναι αυτό που λέμε η υποδομή, που λέμε η περίφημη. Mm. Με αυτές τις εκδηλώσεις που είχε οργανώσει τότε ο Πάνος, έβγαλε πραγματικά στην ελληνική αγορά ανθρώπους, είδη μουσικής. 1986 ηχογράψη που ακούσαμε. Βγήκαμε μέσα από εκεί, πάρα yeah. πολύ. Mm-hmm. Εγώ τώρα βλέπω τα ονόματα. Βλέπω ανθρώπους που σήμερα είναι στην ελληνική αγορά, στη μουσική αγορά, σημαντικά ονόματα, yeah, με σημαντικές δουλειές. Τότε δεν τους ήξερε κανένας. Τότε ξεκινούσαν. Μας έδωσε την ευκαιρία ο Πάνος. Εγώ βρήκα το δρόμο μου σε αυτοσχεδιαζόμενη μουσική μέσα από αυτό.
Αυτά που δεν ξέρεις. Συνεντεύξεις με τον Πάνο Χρυσοστόμου. Συνεχίζεται.